Καλησπέρα. Απόψε θέλω να μοιραστώ μαζί σας μια συγκλονιστική εμπειρία που έζησα πριν από περίπου 13 χρόνια, κατά τη διάρκεια μιας αποστολής μου, δημοσιογραφικής αποστολής, στη Δυτική Αφρική. Μια μοναδική εμπειρία που με οδήγησε στο να ανακαλύψω κάποιες κρυφές δυνάμεις που είχα μέσα μου. Δυνάμεις κάποιες σωματικές, αλλά βασικά και πιο σημαντικά ψυχικές δυνάμεις. Μια εμπειρία που χάραξε μονοπάτια, άνοιξε πόρτες μέσα στο λαβύρινθο της ψυχής μου. Μια εμπειρία που με έκανε να βουτήξω βαθιά μέσα σε αχαρτογράφητα νερά. Μια εμπειρία που τελικά μου έδωσε να καταλάβω ότι τα πιο αχαρτογράφητα νερά βρίσκονται μέσα στην ψυχή μας. Ας πάμε μερικά χρόνια πίσω. Είμαστε στο 2000, στη Σιέρα Λεόνε. Η Σιέρα Λεόνε είναι μια μικρή χώρα, μισή στο μέγεθος σχέση με την Ελλάδα και με περίπου 5,8 εκατομμύρια κατοίκους. Είναι στον 8ο χρόνο ενός αιματηρού εμφυλίου πολέμου που έχει στοιχήσει 50.000 ζωές και έχει στείλει άλλα 2,5 εκατομμύρια κόσμο στην προσφυγιά. Η Σιέρα Λεόνε έχει παράγει διαμάντια, τα λεγόμενα ματωμένα διαμάντια. Αυτά τα διαμάντια, ενώ θα μπορούσαν να είναι ευλογία, τελικά είναι η κατάρα της χώρας. Η Σιέρα Λεόνε είναι μία από τις πιο φτωχές, συγκεκριμένα θυμάμαι εκείνη την εποχή, το 2000 ήταν η πιο φτωχή χώρα στον κόσμο. Με προσδόκιμο ζωής για τους άντρες 39, για τις γυναίκες 41. Εγώ ήδη είχα κλείσει τα 39, ήμουνα στα 40, επομένως είχα περάσει το προσδόκιμο. Θέλω να δω αν θα σας κάνω να γελάσετε μία φορά σε αυτά τα 18 λεπτά. Λοιπόν, για να βοηθήσω λίγο και τον εαυτό μου και εσάς, θα σας δείξω μερικά slide. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε το Μάιο του 2000 και οι αντάρτες του RUF, Revolutionary United Front, έχουν καταλάβει το 80% της χώρας και φυσικά όλα τα αδαμαντορυχεία. Έχουν απαγάγει περισσότερους από 500 στρατιώτες των Ηνωμένων Εθνών και κατά διαστήματα τους σκοτώνουν και πετάνε τα πτώματά τους αριστερά και δεξιά. Υπάρχει μια κατάσταση τραγική. Οι Βρετανοί στέλνουν αμέσως, ήταν πρώην Βρετανική απικία, στέλνουν αμέσως ειδικές δυνάμεις για να προστατεύσουν την πρωτεύουσα, τη Freetown και να βοηθήσουν τους ξένους υπήκοους και τους Βρετανούς αλλά και τους ξένους υπηκόους να φύγουν από τη χώρα. Ο στρατός της Σιέρα Λεόνε είναι ένα αστείο, δεν μπορεί να συγκριθεί με το RUF. Το οποίο RUF, λοιπόν, για χρόνια, τι κάνει? Παίρνει ανθρώπους και τους κόβει τα χέρια και τα πόδια. Δεκάδες χιλιάδες, κυριολεκτικά σχεδόν 100.000 ανθρώπους έχει πάρει σε όλες τις ηλικίες και τους κόβει τα πόδια και τα χέρια. Επίσης, το άλλο που κάνει είναι ένα μοντέρνο, ας πούμε, είδος παιδομαζώματος, το οποίο παίρνει παιδιά 6 με 12 χρόνων και τα μετατρέπει σε μηχανές θανάτου. Να δούμε μερικά slides που τράβηξα εκείνη την εποχή. Εδώ βλέπουμε μερικές φωτογραφίες, συγγνώμη. Βλέπουμε κάποιους πρόσφυγες, παιδιά στρατιώτες. Αυτό το παιδάκι είναι 3 χρόνων και του έχουν κόψει το χέρι ήδη από τους 18 μήνες. Αυτός είναι ένας κύριος 53 χρονών, του έχουν κόψει και τα 2 πόδια, όπως βλέπετε. Ένα κορίτσι, μια teenager 13 χρονών, της έχουν κόψει το χέρι. Εδώ κάνουν περιπολίες οι Βρετανοί πάνω από τη Σιέρα Λεόνε. Οι μάχες λίγο έξω από τη Freetown συνεχίζονται. Είναι πολύ αιματηρές, πολύ άγριες οι μάχες. Αυτοί, παρεμπιπτόντως, θα νομίζατε ότι είναι RUF, αντάρτες, κι όμως είναι ο στρατός της Σιέρα Λεόνε, οι οποίοι πολλές φορές το πρωί ήταν στρατός και το βράδυ ήταν αντάρτες, ανάλογα ποιος έδινε χρήματα, ναρκωτικά και αλκοόλ. Αυτός είναι, ας πούμε, ένας αξιωματικός του στρατού της Σιέρα Λεόνε. Πιο κάτω από το t-shirt λέει «Death and destruction in minimum time». Και τελικά αυτός είναι ένας από τους στρατιώτες που δούλευα μαζί. Τον έλεγα ο highway surfer. Δυστυχώς σκοτώθηκε κάποια στιγμή. Λοιπόν, είμαστε 24 Μαΐου του 2000. Αυτή η πράσινη γραμμή εκεί πάνω, εδώ είναι η Freetown. Συγγνώμη, έχω κόψει το F.
είναι η Freetown και αυτό είναι η διαδρομή που ακολουθήσαμε με το αυτοκίνητο. Αυτή είναι η πρώτη γραμμή. Περάσαμε αρκετά την πρώτη γραμμή, λοιπόν, και έχουμε φτάσει, είμαστε 2 αυτοκίνητα, 4 δημοσιογράφοι συνολικά και γύρω στους 5 στρατιώτες. Προχωράμε να συναντήσουμε κάποιους που θα μας βοηθήσουν, τέλος πάντων, στρατιώτες, να πάμε στην πόλη Λούντσαρ, όπου γίνονται οι μεγάλες μάχες. Είμαστε ήδη Sierra Leone, το team του Reuters, για 2 εβδομάδες. Είμαι εγώ, ο Κέρτ, ένας αγαπημένος μου φίλος και συνάδελφος, ο Μάρκ, κάμεραμαν, και ένας φίλος από το Associated Press που ήταν στο πίσω αυτοκίνητο, ο Μιγγέλ. Ξεκινάμε λοιπόν μαζί με κάποιους στρατιώτες και μετά από περίπου 5 χιλιόμετρα πέφτουμε σε μια ενέδρα. Είναι χαοτικό. Αρχίζουν και βλέπω τα πρόσωπά τους, βγαίνουν από τη ζούγκλα, είμαστε στις μέσεις του πουθενά, αρχίζουν και πυροβολούν το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο αρχίζει και διαλύεται. Οι σφαίρες σφυρίζουν παντού, κομμάτια από αίμα, από σάρκα, από μεταλλικά αντικείμενα, από γυαλιά, με χτυπάνε παντού. Ενστικτωδώς λέω στον Κέρτ που οδηγάει, του λέω κάνε κάτι, φύγε. Και καταλαβαίνω ότι είναι νεκρός. Ο στρατιώτης, θέλω να φύγω από το αυτοκίνητο, γιατί αισθάνομαι ότι είμαι εγκλωβισμένος. Χτυπάω το στρατιώτη δεξιά μου και του λέω άνοιξε την πόρτα να φύγουμε, και καταλαβαίνω ότι είναι νεκρός. Εκείνη τη στιγμή περιμένω τη σφαίρα που θα φάω εγώ. Και αρχίζω και κάνω κάποιες σκέψεις. Ο χρόνος έχει σταματήσει. Ο χρόνος έχει σταματήσει, είναι απίστευτο. Και περιμένω να φάω κι εγώ μια σφαίρα. Και σκέφτομαι, ελπίζω να φάω μια σφαίρα στο κεφάλι και να πεθάνω. Και να μην φάω μια σφαίρα στο στομάχι και να υποφέρω και το ένα και το άλλο. Ο στρατιώτης αριστερά μου έχει χάσει τελείως την ψυχραιμία του, έχει πετάξει το όπλο του και προσπαθεί να βγει από το δεξιά παράθυρο. Δηλαδή, πηδάει από πάνω μου και πηδάει πάνω από τον νεκρό και έχει βγει ο μισός έξω από το αυτοκίνητο και τα πόδια του χτυπάνε το πρόσωπό μου. Είναι λίγο γελίο. Και σκέφτομαι μέσα μου, λέω, όχι, δεν είναι δυνατόν να μου συμβαίνει αυτό. Δηλαδή, τώρα, συγγνώμη, αυτοί είναι στρατιώτες που υποτίθεται πάμε μαζί και θα πολεμήσουν τους άλλους. Και, δηλαδή, τι γελία εικόνα είναι αυτή. Τέλος πάντων, έχω όλες αυτές τις σκέψεις. Νομίζω ότι είναι ώρες. Κάποια στιγμή το αυτοκίνητο συνεχίζει και προχωράει προς την ενέδρα. Σιγά-σιγά, ακυβέρνητο. Και κάποια στιγμή πέφτει σε ένα χαντάκι. Από πίσω το δεύτερο αυτοκίνητο έχουν αρχίσει και αντιδρούν οι στρατιώτες και μου δίνουν κάποια δευτερόλεπτα. Ο Μάρκ έχει τραυματιστεί μπροστά δεξιά μου. Και ανοίγει την πόρτα, το αυτοκίνητο είναι ακόμα σε κίνηση, ανοίγει την πόρτα και αρχίζει και τρέχει προς τη ζούγκλα. Βγαίνω κι εγώ. Εκεί ξαφνικά, ας πούμε, ο στρατιώτης δεξιά μου, ο οποίος είναι νεκρός και είναι τεραστίων διαστάσεων, καταφέρνω και τον βγάζω έξω από το αυτοκίνητο. Δεν κατάλαβα πώς, και πηδάω έξω από το αυτοκίνητο. Έχω πάρει μαζί μου τις φωτογραφικές μου μηχανές, γιατί είναι η αρρώστια μου. Δεν με ενδιαφέρει, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή, δηλαδή σκέφτομαι τις φωτογραφικές μου μηχανές. Βγαίνω έξω, δυστυχώς χάνω τη μία φωτογραφική μηχανή, οι σφαίρες συνεχίζονται, γίνεται μάχη, εκρήξεις, αντιαρματικά όπλα, χειροβομβίδες. Δεν είναι αλήθεια, δεν είναι Hollywood. Είναι αλήθεια. Λοιπόν, και τρέχω πίσω, να μπω κι εγώ μέσα στη ζούγκλα. Σχεδόν σκοντάφτω στην κάμερα του Μάρκο, η οποία είναι γεμάτη στα αίματα. Πλέω αισθάνομαι ότι είμαι σε μια πισίνα με αδρεναλίνη. Όλες μου οι αισθήσεις είναι στο έπακρο. Νιώθω το κάθε δευτερόλεπτο. Αισθάνομαι την κάθε μου αναπνοή, την κάθε μου σκέψη. Είμαι σε άλλη διάσταση. Είμαι σίγουρος ότι θα πεθάνω, αλλά δεν θέλω να πεθάνω. Είναι σκέψεις, αλλά δεν θέλω να φεθώ στις σκέψεις μου, πρέπει να κάνω κάτι. Βγαίνω, τρέχω και μπαίνω μέσα στη ζούγκλα. Διασχίζω τη ζούγκλα σαν ζεστό μαχαίρι σε βούτυρο. Ήταν απίστευτο. Δεν ξέρω πώς γίνανε όλα αυτά. Η ζούγκλα είναι πάρα πολύ πυκνή και μου σκίζει το πρόσωπο και το σώμα, τα κλονάρια. Θέλω να σας πω ότι είναι 33 με 35 βαθμούς Κελσίου και 99% υγρασία. Δοκιμάστε να τρέξετε σε μια τέτοια κατάσταση. Κάποια στιγμή τρέχω, συνεχίζουν, πέφτω στο χώμα. Να πάρω μερικές ανάσες. Νομίζω ότι τα πνευμόνια μου θα εκραγούν. Η καρδιά μου έχει περάσει τους 200.
παλμούς το λεπτό, είμαι σε μια κατάσταση τρέλας. Αρχίζω και σκέφτομαι. Ακούω ανθρώπους να τρέχουν, ουρλιαχτά, φωνές, πυροβολισμούς. Η κατάσταση είναι χαοτική. Κάποια στιγμή αρχίζω και αναπνέω και αρχίζω και σκέφτομαι ότι κάτι πρέπει να κάνω για να φύγω από αυτό. Και τότε υπάρχουν δύο Γιάννηδες. Ο ένας λέει, μα πού πήγες και έμπλεξες. Δεν άκουγες τη μανούλα σου που σου έλεγε, μην πας σε τέτοια πράγματα, ρε φίλε. Και απ' την άλλη ήταν ο άλλος που έλεγε, εσύ ρε φίλε, είσαι φτιαγμένος για αυτά. Ωραία, σας έκανα και γέλασε. Στοίχημα με τον εαυτό μου ήταν. Η κατάσταση είναι τρελή. Προσπαθώ να σκεφτώ και να μην σκεφτώ. Λέει ο ένας λοιπόν, ο Γιάννης, λέει, τώρα είναι καιρός να βάλεις τα κλάματα, να ζητήσεις τη μαμά σου. Τελείωσε. Εδώ έχεις τελειώσει. Και όλος ο Γιάννης έλεγε, μα τι είναι αυτά που λες, εσύ είσαι δυνατός, είσαι μάγκας, έχεις κάνει εκπαίδευση, έχεις περάσει τόσους πολέμους, σε έχουν πυροβολήσει τόσες φορές. Απλά αυτή τη φορά με πυροβολήσαν πολλή ώρα και πάρα πολύ και θέλανε να με σκοτώσουν εμένα. Δηλαδή ήταν πολύ... Ωραία, λοιπόν. Οπότε θέλω να κλάψω, αλλά δεν με αφήνει το πείσμα μου και όλα αυτά. Και αρχίζω και κάνω σκέψεις. Οκ, τώρα πρέπει να κάνω κάτι για να επιβιώσω. Σχηματίζω ένα χάρτη για να καταλάβω πού είμαι, αριστερά-δεξιά του δρόμου, γιατί δεν θες να χαθείς στη ζούγκλα της Σιέρα Λεόνε, στη μέση του πουθενά. Υπάρχουν και θηρία, ξέρετε, και τέτοια διάφορα. Λοιπόν, απ' την άλλη, πάλι είναι ο άλλος ο Γιάννης που λέει «Πού πας ρε κακομοίρη, τι έκανες πάλι, μα πώς τα κατάφερες έτσι, έχασες τους φίλους σου». Δεν θέλω να πω την έκφραση, είναι μια έκφραση στα αγγλικά που τη λέμε. Λοιπόν, αλλά από την άλλη κρατιέμαι. Okay, you gotta do it. Οπότε είμαι εκεί, αρχίζω κάνω αυτό, μετά λέω ωραία, βγάζω τη ζώνη μου, την κρύβω κάπου, παίρνω από κάτω λάσπη και αρχίζω και καμουφλάρομαι. Βάζω παντού λάσπη γιατί είμαι ένας λευκός μέσα στη ζούγκλα και θέλω να κρυφτώ, κάνω ό,τι μπορώ. Αρχίζω και πάντα στο έδαφος, έρπω, προσπαθώ να μην κάνω θόρυβο. Ακούω διάφορους να τρέχουν γύρω μου, λέω με ψάχνουνε, θα με φάνε ζωντανό, θα με σκοτώσουν. Κάνω ό,τι μπορώ. Κάποια στιγμή προχωράω, κάποια στιγμή αρχίζω και σκέφτομαι. Εάν με πιάσουν, θα με κάνουν να υποφέρω. Θα με βιάσουν, θα μου κόψουν τα γεννητικά όργανα, θα μου κόψουν τα χέρια, θα μου κόψουν τα πόδια, θα βάλω τα κλάματα, θα αρχίσω να τους παρακαλάω, θα γίνω ρεζίλη στον εαυτό μου και μετά πώς θα ζήσω, εάν ζήσω έτσι. Πώς θα ζήσω και θα αισθάνομαι ότι έχω γίνει ρεζίλη στον εαυτό μου. Τρελή σκέψη. Οπότε λέω, θέλω να πεθάνω. Θέλω να πεθάνω, το έχω αποφασίσει, έχω ξεπεράσει όλα μου τα όρια, όλους μου τους φόβους και ξέρω τι θέλω. Θέλω να πεθάνω. Δεν θέλω να γίνω ρεζίλη. Η αντρική pride, πώς το λένε, δεν ξέρω. Κάτι, μια τρελή κατάσταση. Αλλά θα προσπαθήσω. Εάν δω ότι δεν θα ξεφύγω, θα ορμήσω επάνω τους. Θα τους κάνω να με σκοτώσουν. Δεν θα με πιάσουν ζωντανό. Θα αυτοκτονήσω. Πώς θα αυτοκτονήσω? Το μόνο που έχω είναι μια φωτογραφική μηχανή. Θα πάρω τη φωτογραφική μηχανή και θα την κοπανίσω στο κεφάλι μου. Και εκεί με πιάνουν τα γέλια. Λέω, φανταστείτε να έρθουν τώρα οι κακοί και να δουν έναν τύπο να χτυπάει το κεφάλι του μια φωτογραφική μηχανή. Αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, οπότε δεν το έκανα αυτό, αλλά γέλασα. Αυτό μου έδωσε αυτοπεποίθηση. Λέω, γελάω, σκέφτομαι το μέλλον, όλα καλά. Προχωράω. Μετά από πολύ ώρα έχουν σταματήσει κάπως οι σφαίρες, περνάνε από δίπλα μου, εγώ δεν αναπνέω κλπ. Όλα αυτά τα πράγματα που θα μπορούσε να είναι σε ένα Hollywood movie. Και κάποια στιγμή αρχίζει, δεν θυμάμαι, ο δεύτερος, τρίτος, τέταρτος γύρος πια, όπου οι στρατιώτες που θα πηγαίναμε εμείς να βρούμε στο Λούντσαρ γυρνάνε πίσω, έχουν ακούσει τους πυροβολισμούς και νομίζουν ότι τους έχουν περικυκλώσει οι αντάρτες. Οπότε αρχίζουν και γυρνάνε πίσω και αν δεν έχετε εμπειρία, θα σας πω εγώ, στην Αφρική ο τρόπος που λειτουργεί ο στρατός
περπατάνε στη μέση του δρόμου, οι μισοί κοιτάνε αριστερά, οι μισοί δεξιά και πυροβολάνε ό,τι τους έρχεται. Οπότε αρχίζουν και πυροβολάνε οι καλοί, οι δικοί μου υποτίθεται, προς τα εμένα. Εγώ είμαι αρκετά μέσα στη ζούγκλα, δηλαδή αρκετά, 20-30 μέτρα, 50 μέτρα, και αρχίζουν και έρχονται οι σφαίρες. Πέφτω κάτω, θυμάμαι το πρόσωπό μου να ακουμπάει κάτω στη λάσπη. Και λέω: δεν είναι δυνατόν, τώρα θα με σκοτώσουν οι ίδιοι οι δικοί μου, υποτίθεται. Μάλλον είναι οι δικοί μου δηλαδή, δεν είμαι και πολύ σίγουρος. Μπορεί να γίνεται χαμός, γιατί εγώ δεν βλέπω τίποτα. Η ζούγκλα είναι τόσο πυκνή, δεν βλέπω καν τον ήλιο. Και εκείνη τη στιγμή που είμαι έτσι και έρχονται οι σφαίρες, αρχίζω και σκέφτομαι πάλι. Ελπίζω να φάω μια σφαίρα στο κεφάλι και να πεθάνω. Να μην φάω μια σφαίρα στο στομάχι και το βράδυ με φάνε τα θηρία. Γιατί δεν έχω και τρόπο να αυτοκτονήσω. Λοιπόν, αλλά είμαι δυνατός. Δηλαδή το έχω. Το έχω. Οπότε κάποια στιγμή εκεί που είμαι έτσι κάτω στο έδαφος και δεν έχει ούτε κορμούς, ούτε πέτρες, ούτε τίποτα. Είναι όλο flat. Οπότε περνάνε οι σφαίρες, ειλικρινά, κομμάτια από λάσπη, από κλονάρια και περνάνε. Και σκέφτομαι, εκεί που γίνεται όλο αυτό το πράγμα και λέω δεν το πιστεύω, ξαφνικά βλέπω δύο τεράστιες 40 ποδαρούσες, οι οποίες περνάνε από μπροστά μου, εγώ είμαι κάτω, ξαπλωμένος και αυτές περνάνε εδώ. Έτσι. Τεράστιες. Υπάρχουνε. Δεν είναι μόνο στα έργα. Γελάς εσύ. Υπάρχουνε. Λοιπόν, τέρατα. Εντάξει. Και σκέφτομαι εκείνη τη στιγμή, αυτά είναι οι μόνοι μου φίλοι εδώ. Και γαληνεύω. Αισθάνομαι καλά. Μετά από λίγο έχουν περάσει σχεδόν 2,5 ώρες. Είναι απίστευτοι. Είναι αρκετό 2,5. Σε αυτές τις καταστάσεις μου είπανε κάτι ψυχίατροι ότι στα 10 λεπτά μπορεί να το έχεις χάσει. Και εγώ είμαι 2,5 ώρες. Επομένως το έχω χάσει καμιά 30 φορές. Παρ' όλα αυτά η γυναίκα μου θεωρεί ότι για αυτά που έχω περάσει ότι είμαι καλά. Έχω 3 λεπτά και πρέπει να σας πω σημαντικά πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι που διασκεδάζετε. Λοιπόν, λέω, οκ, τελείωσε. Πρέπει να βγω, τελείωσε, δεν μπορώ άλλο. Βγαίνω στον δρόμο και καταλαβαίνω ότι όλες αυτές τις ώρες έχω συρθεί ούτε 200 μέτρα. Βγαίνω, γυρνάω προς τα πίσω, βλέπω τα αυτοκίνητά μας, καμένα, κατεστραμμένα, σφαίρες παντού, κάλικες εννοώ κλπ. Δεν υπάρχει ψυχή, ούτε πτώματα, ούτε τίποτα. Αρχίζω και σκέφτομαι τώρα, ελπίζω να τα καταφέρω να γυρίσω πίσω και να τελειώσει αυτό. Αρχίζω και περπατάω και βλέπω 2 στρατιώτες κάπου. Όχι, πριν αυτό, sorry. Αρχίζω και περπατάω και σκέφτομαι ότι εγώ δεν ξαναπαίρνω στη ζούγκλα. Τελείωσε. Εάν με πιάσουν, θα κάνω αυτό που πρέπει και θα με σκοτώσουν και θα τελειώσει. Δεν ξαναπαίρνω στη ζούγκλα. Και αρχίζω και περπατάω και σκέφτομαι ότι ήρθε η ώρα πιθανόν να κάνω το τελευταίο μου ρεπορτάζ. Και τραβάω τον εαυτό μου. Αυτό το μαντίλι με βοήθησε, γιατί το έστειβα και έπινα υδρότα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, όπως και τώρα το στόμα μου έχει στεγνώσει, τότε ήμουνα, τέλος πάντων, ήταν πολύ δύσκολο. Τραβάω μερικές φωτογραφίες και λέω, εντάξει, αν πεθάνω και το βρει κάποιος, θα κάνει σύνδεση στην ιστορία κλπ. Και μετά από λίγο, είχα ξεχάσει να σας πω και θέλω να το πω γιατί νομίζω είναι σημαντικό, όταν ήμουν μέσα στη ζούγκλα, κάποια από όλες αυτές τις στιγμές σκέφτηκα, στα αγγλικά το σκέφτηκα, Γιάννη, time to pray. Δηλαδή, ήρθε η ώρα να προσευχηθείς. Και εγώ πρέπει να σας ομολογήσω, γιατί όπως καταλαβαίνετε σας μιλάω πάρα πολύ ανοιχτά και σας ανοίγω την καρδιά μου, δεν είμαι πολύ άνθρωπος της θρησκείας. Και αισθάνθηκα πολύ δυσάρεστα και δύσκολα. Και λέω μετά, όχι ρε παιδί μου, άστο για την επόμενη φορά. Λοιπόν, ωραία. Σας έκανα πολλές φορές να γελάσετε. Βγαίνω, γυρνάω πίσω, συναντώ τους στρατιώτες, λέει, εσύ είσαι ο δημοσιογράφος, ναι, σε περιμένουν οι φίλοι, προχώρα προς τα εδώ, είναι περίπου 4 χιλιόμετρα, 5. Περπατάω και φτάνω από εκεί που είχαμε ξεκινήσει πριν από 4 ώρες, συγγνώμη, όπου το πρώτο πράγμα που βλέπω είναι ο Μάρκ, ο οποίος έχει σωθεί και τρέχει με μπανταρισμένο το χέρι, έχει φάει μια σφαίρα, κλαίγοντας και με αγκαλιάζει και μου λέει, αδερφέ, σώθηκες. Προσπαθούσα να τους πείσω να έρθουν να σε βρούνε, αλλά δεν ήθελε κανένας να γυρίσει πίσω στη ζούγκλα. Αισθανόταν άσχημα.
Του λέω, αδερφέ, δεν πειράζει, εντάξει, μη σκέφτεσαι έτσι, είναι όλα καλά. Ναι, σκεφτείτε το. Αισθανόταν άσχημα γιατί με άφησε εκεί πίσω, θεωρούσε. Πώς σώθηκε αυτός ήταν μια άλλη ιστορία. Πρέπει να μου δώσετε 15 δευτερόλεπτα. Οπότε εκείνη τη στιγμή βλέπω τα πτώματα των φίλων μου και των στρατιωτών, περπατάω στον δρόμο, έρχονται οι στρατιώτες και με ακουμπάνε, θεωρούν ότι είμαι φάντασμα και παίρνουν αίμα και αρχίζουν και με πασαλίβουν. Και τρελαίνομαι, τους σμπρώχνω και τους λέω: τι κάνετε, ρε παιδιά. Εγώ, δηλαδή, σκέφτομαι, εγώ σώθηκα από όλο αυτό το πράγμα, θα κολλήσω AIDS και θα πεθάνω, ας πούμε. Okay. Λοιπόν, και τελειώνω γιατί θα θέλω άλλη μισή ώρα να σας μιλάω. Ναι. Με συγκινείτε. Με συγκινείτε. Όλο αυτό τελικά βέβαια ήταν... Αυτό που έχασε ήταν δύο πολύ καλοί μου φίλοι. Ο ένας ο Κέρτ, ο οποίος ήταν αδερφικός φίλος και θέλω να αφιερώσω αυτή την ομιλία στον Κέρτ και στον Μιγγέλ που πεθάνανε. Και με βοηθήσαν. Ο Κέρτ έφαγε τις σφαίρες για μένα. Γι' αυτό τον κουβαλάω πάντα μαζί μου. Τον θάψαμε, κάναμε cremation, όπως ήθελε. Τις μισές τους τάχτες τις θάψαμε στην Ουάσιγκτον και τις άλλες μισές εκεί που ήθελε πάντα να ταφεί, στο κημητήριο των Λεόντων, στο Σεράγεβο, όπου έζησε και δούλεψε κατά τη διάρκεια του πολέμου της Βοσνίας. Και όταν θάψαμε τις τάχτες του εκεί, όπως μου είχε ζητήσει, παίξαμε τον Brothers in Arms των Dire Straits. Αφιερωμένο λοιπόν στο φίλο μου τον Κέρτ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Με συγκινήσατε. Έπιασε τόπο. Είπα ότι θα ανοίξω πολύ την καρδιά μου και ευχαριστώ που το δεχτήκατε. Είστε πολύ καλό.